Ναι. Κάτω από τις συνθήκες που υποθήκαν προς το τέλος του αγώνα, το πρώτο του 2015, έστω αυτός ο πόντος θα μας βοηθήσει, θα μας δώσει κουράγιο για να συνεχίσουμε την προσπάθεια. Το πρωτάθλημα έχει πολύ δρόμο. Νομίζω ότι όσο πιο γρήγορα λύσουμε τα προβλήματα, γιατί έχουμε πολλά προβλήματα τραυματισμού, πολλές αγωγές, προσπαθούμε να περάσουμε μια πληροφορία στους αθλητές. Θέλω να δώσω τη δική μου ταυτότητα στην ομάδα, το δικό μου πνεύμα, να πω για το πρωτοβουλία στο ποδόσφαιρο, για να ικανοποιήσουμε την επιθυμία του Πρόεδρου, γιατί οι στόχοι ήταν υψηλοί από την αρχή και μόνο με ένα καλό αποτέλεσμα σήμερα μπορούσαμε να μείνουμε ζωντανοί. Γιατί ξέρετε, μια ομάδα όταν ξεκινάει και έχει ψηλά το πύχη, αν δεν πάρει το επιθυμητό αποτέλεσμα και βγει εκτός τροχιάς, αρχινάνε και 1002 προβλήματα. Ξέραμε ποια ομάδα παίξαμε σήμερα, μια δουλεμένη και πολύ ποιοτική ομάδα. Και νομίζω ότι είναι δουλειά του Λουκάγια αυτό που λέω εγώ και λένε όλοι ότι δεν μπορεί να κάνει αυτό. Μια ομάδα που στα χώρια σε ψυχιότητα. Και για μας αυτός ο πόντος δεν πανηγυρίζουμε, αλλά είναι μια καινούργια αρχή. Στην καινούργια προσπάθεια που θα κάνω εγώ, είμαι τέταρτος στη σειρά. Και γνωρίζουμε μια ευθύνη και μια φιλοδοξία του έργου, των ανθρώπων, που στελεχώνει μια ολόκληρη ομάδα και μια ολόκληρη πόλη. Μήπως και προλάβουμε να παραμείνουμε ζωντανοί. Αυτός ο βαθμός μας δίνει την όθηση να κυνηγήσουμε, γιατί έχει δρόμο. Ευχαριστώ πολύ τον Λουκά, γιατί είναι ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, πολύ ποιοτικό. Μπορούσαν και δύο ομάδες να σκοράρουν. Εμείς προς το τέλος βγάλαμε πολλά προβλήματα, μυϊκούς τραυματισμούς και αυτό κάτι λέει. Δεν είχε μάθει η ομάδα να πιέζει, δεν είχε ομάδα ψυχολογία να ανατρέψει μια κατάσταση. Νομίζω ότι σήμερα με 8 παίκτες έμεινα κάποια στιγμή στον αγωνιστικό χώρο και μέχρι το τέλος κυνηγούσαμε τον γκολ. Μέχρι το τέλος. Αυτό πρέπει να περάσει στους παίκτες, γιατί μόνο έτσι μπορεί να κερδίσουμε κάτι. Το πρωτάθλημα έχει δρόμο. Το να είσαι με 8 παίκτες μέσα στο γήπεδο, με αντίπαλο την Καλυθέα, φυσικά και θέλει μεγάλο ρίσκο. Εντάξει. Πήραμε τον ένα πόντο, πιστεύω όλα να πάνε καλά και ελπίζω στο τέλος μήπως γελάσουμε. Γιατί ο κόσμος είναι επιτραμένος, ο πρόεδρος τα ίδια, μην το κουράζουμε. Η ουσία είναι ότι έχουμε οξυγόνο. Πήραμε ζωή από αυτό το παιχνίδι. Ευχαριστούμε την Καλυθέα για τη φιλοξενία και πάντα τέτοια παιχνίδια αν γίνονται στην κατηγορία, γιατί ομορφαίνουν τον ποδόσφαιρο. Οι αλχημίες και το ταμπούρι και οι δικαιολογίες, παιδιά, τους καλύτερους παίκτες στο ελληνικό πρωτάθλημα, μπαροτοκαπνισμένος και άλλα παιδιά που περάσανε και προσφέρανε, ούτε αυτοδιαφήμιση κάνουν στην δουλειά τους στο τίποτα. Εγώ το δίνω συγχαρητήρια. Γιατί έπαιζε ποδόσφαιρο από το πρώτο λεπτό μέχρι το 90. Έτσι πρέπει να χτίζουν δύο ομάδες. Λίγα λόγια και συντεσταγμένοι. Να βγαίνει ποιότητα. Και πάλι συγχαρητήρια. Κύριε Ψιμουλάκη, θα θέλετε να μας κάνετε κάποιο σχόλιο για τη μη χρησιμοποίηση του Ναβάρου στην αποστολή? Υπήρχε κάποιο πρόβλημα με τον συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή? Όχι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Παιδιά, το ρόστερ είναι υπέρβαρο με τα μάτια τα δικά μου. Αυτούς που μπορώ να επιλέξω η βάση της ετοιμότητας που έχουν, αυτούς θα πάρω αποστολή. Δεν μένω στα βαριά συμβόλαια και στα βαριά επίθετα. Η ομάδα έχει 25 επαγγελματίες ποδοσφαιριστές και είναι όλοι οι υπόλοιποι με βαριά συμβόλαια. Δεν μπορούσα να ακολουθήσω το ρυθμό το δικό μου. Το φώναξα το παιδί κατηδία, συζητήσαμε. Μου είπε: αισθάνομαι μία επικόπωση, μία κούραση. Δεν μπορούσε να έχει, γιατί εγώ θέλω να πιέζω ψηλά. Να κάνω επιθετική άμυνα. Μου λέει: δεν μπορώ να ανταπεξέλθω, αισθάνομαι μία κούραση. Του λέω: θα σου δώσω το χρόνο σου. Και δεν είναι μόνο να πάρω, λείπει ο Αρσενίδης, λείπει ο Μπαλέ, λείπουν πολλοί. Δεν είναι, έλειπε ο Παναγιώτου, μένουν πολλοί εκτός. 6 στο πέρα. Πολλά αμυντικά χά. Εγώ έχτισα μία άλλη ομάδα και σε σκέψη και στο στήσιμο και σε πρόσωπο. Και αυτή η ομάδα που έμεινε με 8 πόντους στο τέλος, με 8 παίκτες μέσα στο δεν είναι ένα πόντο. Η ομάδα δεν είναι ο Ναβάρο, ούτε ο Ψιμουλάκης, ούτε ο Παπαπαναγιώτου, ούτε ο Στεφάνοβιτς. Η ομάδα είναι ο Τρικάλο. Έχει 25 παίκτες που έχει επενδύσει ο πρόεδρος και θα πέσουν οι καλύτεροι. Θεωρείτε πως το σύστημα, το 4-2-3-1 που έπαιζε η ομάδα από την αρχή της χρονιάς, ναι, που αλλάξατε σε 4-3-3, μήπως λειτουργήσε καταλυτικά ώστε να μην μπει δυνατά ο Τρίκαλας στα πρώτα λεπτά? Ναι, δεν μπήκε δυνατά στα πρώτα 15 λεπτά, αλλά μετά από το 15 μέχρι το 45 νομίζω και το αποδέχεται και ο κύριος Λουκάς, ο κύριος Καραντίνος. 15 με 45 είχαμε την μπάλα στην κατοχή μας, πήραμε μέτρα στο γήπεδο και δημιουργήσαμε προϋποθέσεις και φάσεις πολλές. Άλλο ότι δεν έγινε ένα γκολ. Την ποιότητα μιας ομάδας δεν την κρίνεις μόνο αν θα μπει μπάλα στον πλεκτό.
Βλέπεις τη σκέψη που έχει σαν ομάδα, την κυκλοφορία, την κατοχή. Εντάξει, εξ ανάγκης ξεκινάει το παιχνίδι, όσο δεν σου βγαίνει, αρχινάς και κάνεις και κάποιες κινήσεις, να δώσεις μια όθηση με ρίσκο. Εμάς μας βγήκε το ρίσκο. Έστω και με τα προβλήματά μας. Γι' αυτό είναι υπερπόλυμος ο κόσμος. Πήραμε από αυτή την ομάδα. Σε μια πολύ δύσκολη έδρα και μια πολύ ποιοτική ομάδα. Δεν μένω στα ονόματα, παιδιά. Αν με ρωτάτε για ονόματα, δεν με ενδιαφέρει καν να τους σέβουμε όλους. Όλοι οι καλοί ποδοσφαιριστές, χαρακτήρες στο ποδητήριο πρέπει να έχει χαρακτήρα. Δεν είναι εγώ το έχω ξεχάσει. Δεν υπάρχει εγώ στα ποδητήρια. Την πρώτη μέρα που πήγα τους το ξεκαθάρισα. Είμαστε εμείς και είναι άλλο τρικάλο. Με 10.000 κόσμο που πήγα στο γήπεδο, οι απαιτήσεις είναι άλλες. Οι δικαιολογίες η καραμέλα, εγώ δεν ζήτησα ούτε παράταση χρόνου, ούτε χρόνο προσαρμογής. Ούτε η ομάδα έχει ανοχές και αντοχές να δώσει παράταση σε κανένα. Η ομάδα είναι μέσα στο στόχο και πρέπει να γίνει στο στόχο. Όσοι μπορούν να παίζουν. Και ένα τελευταίο σχόλιο. Μετά την ολοκλήρωση της 20ης αγωνιστικής, θεωρείτε ότι υπάρχει χρόνος για να προλάβουν τα Τρίκαλα κάτι καλό? Επόμενο παιχνίδι με την Κέρκυρα, το ντέρμπι. Δεν έχουμε πρόβλημα που θα παίξουμε. Εμείς πάμε παντού για την νίκη. Ξέρουμε όλες τις ομάδες πάνε και εδώ για την νίκη παίζαμε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Όπου πάμε θα πηγαίνουμε για την νίκη. Και όπου πάμε θα έχουμε το ίδιο σχετικό. Ψηλά η ομάδα, συναισθανμένο ποδόσφαιρο, αγωνιστική τακτική, πειθαρχία και όποιος μπορεί. Και όποιος αντέξει. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Τα άλλα όλα είναι δικαιολογίες. Εγώ δεν δικαιολογάω ούτε χρόνο θέλω ούτε τίποτα. Αυτά. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Να πάρει τον λόγο του κ. Καραδίμος.